πάντοτε τους Έλληνες φιλάθλους, καθώς στο παρελθόν έχουν υπάρξει μεγάλες επιτυχίες από Έλληνες δρομείς, αρχίζοντας από τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες με τον θρίαμβο του Σπύρου Λούι. Ο σημερινός αγώνας που θα γίνει στην κλασική διαδρομή δεν είναι μόνο αγώνας ανδρών όπως είχαμε συνηθίσει όλα τα προηγούμενα χρόνια στις μεγάλες διοργανώσεις και γενικά σε κάθε διοργάνωση. Τα τελευταία χρόνια οι γυναίκες έσπασαν και αυτό το φράγμα της ανδρικής κυριαρχίας στο στίβο, άρχισαν να αγωνίζονται στο μαραθώνιο με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και έτσι 20 λεπτά μετά την εκκίνηση του αγώνα των ανδρών θα δοθεί και η εκκίνηση του αγώνα γυναικών, που είναι ο πρώτος μεγάλος αγώνας μαραθωνίου δρόμου σε επίσημη διοργάνωση. Εδώ βλέπετε τους άνδρες οι οποίοι είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν. Είχαν δηλωθεί αρχικά 36 μαραθωνοδρόμους. 4 τον Μιχάλη Κούση, λίγο αριστερά, τώρα μόλις χάθηκε, νάτος εκεί αριστερά. Δίπλα είναι και ο από Τούρκος δρομέας μπροστά, ο Τερτσί, ο Ντάλ, ο Έβι Ντάλ, ο Νορβηγός, ένας από τους καλύτερους δρομείς που παίρνουν μέρος στο σημερινό αγώνα. Κυριάκος Λαζαρίδης στην άκρη του δρόμου. Έλεγα λοιπόν ότι θα πρέπει να πρωταγωνιστήσουν στον αγώνα αυτόν. Έχουν πολύ καλούς χρόνους, έχουν εμπειρίες, έχουν επιτυχίες σε διεθνείς διοργανώσεις. Τώρα βλέπουμε τον Τζιμιγκάτο. Τι νομίζεις, Φίλιππα, ότι θα έπρεπε να πούμε για τον καιρό και τις συνθήκες που επικρατούν? Έχω την εντύπωση ότι ο καιρός δεν είναι καλός για τους δικούς μας δρομείς, οι οποίοι σαν κλασικοί μεσογειακοί θα προτιμούσαν να έχει περισσότερη ζέστη, να έχει περισσότερο ήλιο. Βέβαια έχει ήλιο, αλλά το αεράκι δροσίζει λίγο, πράγμα που κάνει τα πράγματα πιο εύκολα για τους Βόρειους, τους Φιλανδούς, τους Γερμανούς. Προηγείται ο Έρικ Στάλ με το 781. Πιο πίσω είναι ο Λισμόν με το 21. Ακόμα πιο πίσω ο συμπατριώτης του Παρμεντιέ με το 23. Αλλά ακόμα είναι, βλέπουμε και τον Κούση στον πρώτο όμιλο, είναι τρίτος πίσω από τον Στάλ με την μπλε φανέλα. Αλλά ακόμα είναι τα πρώτα χιλιόμετρα, οι δρομείς πάνε μπουλούκι όλοι μαζί. Τα επόμενοι προς την Αθήνα. Να εδώ ο Μιχάλης Κούσης. Ο Κούσης που έκανε μόνο έναν αγώνα φέτος, θα πρέπει να θυμίσουμε, και έκανε μάλιστα και την καλύτερη επίδοσή του. Έκανε 2 ώρες 14:40 στο μαραθώνιο του Άμστερνταμ, που είναι και η ατομική του επίδοση όπως προανέφερα, και μετά δεν πήρε μέρος στους αγώνες, γυμνάστηκε εντατικά, έχοντας σαν στόχο την καλύτερη δυνατή εμφάνιση στους αγώνες αυτούς. Είναι αυτός με... και το όνομά του. Ναι, βεβαίως, ο Μορέιρα είναι με το 670 και με το 571, ο Τζιαν Πάολο Μεσίνα, ο Ιταλός, 25 χρονών. Ο Κούσης από πίσω, ενώ πιο πίσω με το 915 είναι ο Μασέγεφ, ο Σοβιετικός. Το πρόβλημα είναι ότι έχουν αλλάξει και φανέλες. Βλέπεις, οι Σοβιετικοί τρέχουν σήμερα με άσπρα, οι Ιταλοί τρέχουν με άσπρα, οι Πορτογάλοι με άλλες φανέλες, οι Ισπανοί με άλλες. Δεν τρέχουν με τις φανέλες, δεν τρέχουν όλοι με τις κλασικές τους φανέλες. Και αυτό μας δυσκολεύει, γιατί, παραλαμβάνω, ο σχολιασμός γίνεται από monitor και θα πρέπει να βλέπουμε τα νούμερα πια, και αυτό δεν είναι πάντοτε εύκολο. Με το 88 με την κόκκινη φανέλα, για όσους έχουν έγχρωμο. Ο Μορέιρα με το 670. Όχι, με το 571. Ο Μορέιρα. Ο Κούσης είπαμε Παρμεντιέ με το 23. Ο Πόλι ο Ιταλός με το 576. Με το 474 είναι ο Ολλανδός. Ο Κούσης, όπως βλέπετε, πάντα ακολουθεί τους αθλητές που προπορεύονται. Δεν είναι ο Λίσμοντ βέβαια αυτός, είναι ο Μεσίνα, είναι ο Μορέιρα, είναι ο Νίμπορ. Ενώ κοντεύουν να συμπληρώσουν τα 3 τέταρτα.
Κούσης τρέχει μόνος του. Ξέρουμε για ποιο λόγο έχει μείνει πίσω. Ίσως όχι, δεν είναι από ό,τι έδειξε τώρα ο Φακός, γιατί αυτός είναι ο όμιλος των προπορευομένων, δεν είναι πολύ πίσω τους. Βλέπαμε έναν από τους υπεύθυνους της ραδιοφωνίας. Και να ο Κούσης. Και να ο Κούσης που φτάνει στο Παναθηναϊκό στάδιο. Τι σειρά έχει, Γιάννη? 19ος. Είναι 19ος ο Κούσης. Τερματίζει αυτή τη στιγμή κάτω από θερμά χειροκροτήματα στο Παναθηναϊκό στάδιο. Μιχάλης Κούσης. Μιχάλης Κούσης που έκανε μια προσπάθεια σύμφωνα με όσες δυνάμεις βέβαια είχε. Ξέρουμε ότι είναι πάντα πολύ φιλότιμος, ένας αθλητής που έχει προσφέρει συγκινήσεις αφού έχει κερδίσει 2 φορές τους Βαλκανικούς αγώνες, έχει κερδίσει Μεσογειακούς αγώνες και έχει κάνει βέβαια πολύ καλή εμφάνιση και στην Πράγα στους Πανευρωπαϊκούς αγώνες, όπου ήταν 10ος το 1978, αλλά και στην Ολυμπιάδα της Μόσχας, όπου ήταν 20ος. Ήταν δύσκολος βέβαια και ο σημερινός ρόλος για τον Μιχάλη Κούση ανάμεσα σε τόσους πολλούς καλούς αθλητές. Ένας ακόμα εδώ να περνά τη γραμμή του τερματικού.